εχθρών μου, Κύριε, προσέκατέφυγον, δίδαξον με το ποιήν το θέλημά σου, ότι εσύ ο Θεός μου, το πνεύμα σου αγαθόν οδηγήσει με εκεί ευθεία, ένεκεν του ονόματος σου, Κύριε, ζήσεις με, εν τη δικαιοσύνη σου εξάξεις ευθύψεως την ψυχή μου και εν το ελέη σου εξολοθρεύσεις τους εχθρούς μου και απολύς πάντα στους λίβοντας την ψυχή μου, ότι εγώ δούλος σου ημί. Δόξα ύψης της Θεόν και ποιήση ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Υμνούμεν σε, ευλογούμεν σε, προσκυνούμεν σε, δοξολογούμεν σε, ευχαριστούμεν σε για την μεγάλη σου δόξα. Κύριε Βασιλά Εφευράνιε Θεέ, Πάτερ Παντοκράτορ, Κύριε Ιέμονο Γενναίας Ιησού Χριστέ και Άγιον Πνεύμα, Κύριε ο Θεός, ο αμνός του Θεού, ο Υιός του Πατρός, ο έγρον την αμαρτία του κόσμου, ελέησον ημάς, ο έγρον της αμαρτίας του κόσμου, πρόσδεξε την θέση ημών, ο καθήμενος σε δεξιά του Πατρός και ελέησον ημάς, ότι εσύ μόνος Άγιος, εσύ μόνος Κύριος, Ιησούς Χριστός, εις δόξαν Θεού Πατρός αμήν, καθεκάστηκες πέραν ευλογήσωσε, και μέσω το όνομά σου εις τον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνος. Κύριε, καταφυγή γεννήθης ημίν, εν γενεάν και γενεάν. Εγώ είπα, Κύριε, ελέησον, ήρασε την ψυχή μου, ότι είμαι αγνώριση. Κύριε, προσέκατέφυγον, δίδαξον με το ποιήν το θέλημά σου, ότι εσύ ο Θεός μου, ότι παρασύ πηγή ζωής, εν το φωτί σου οψώμεθα φως, παράγνον το έλεος σου της γινός που είσαι, καταξίωσον, Κύριε, εν τη νυχτή τάξη, αναμαρτήτου σου καθήνη μας, ευλογητός η Κύριε ο Θεός των Πατέρων ημών, και ενετών και δεδοξασμένων το όνομά σου εις τους αιώνας. Αμήν. Γέννητο, Κύριε, το έγγραφο σου εφημάς, καθά περιπτήσαμε με μισέ. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Δέσποτα, συνέτησον με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Άγγελε, φώτισον με τις δικαιώμασής σου. Κύριε, το έλεος σου εις τον αιώνα, τα έργα των χειρών σου μη παρήγεις. Συ πρέπει ένος, συ πρέπει ύμνος, συ δόξα πρέπει. Το Πατρί και το Υιό και το Αγίου Πνεύματι, δίκαια είναι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πιστεύω εις ένα Θεόν, Πατέρα, Παντοκράτορα, ποιητή ουρανού και γης, ορατών, τεμπάντων και αοράτων, και εις ένα Κύριον, Ιησού Χριστόν, τον Υιόν του Θεού τον μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα από πάντων των αιώνων, φως εκ φωτός, Θεόν αληθινών εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα ου ποιηθέντα, ομοούσιον το Πατρίδιου τα πάντα έγενετο, τον διημάς τους ανθρώπους, και δια την ημετέραν σωτηρία, κατερθόντα εκ των ουρανών, και σαρκωθέντα εκ πνεύματος Αγίου, και Μαρίας της Παρθένων και αναφροντίσαντα, σταυρωθέντα υπερ ημών επί Ποντίου Πιλάτου, και παθόντα και ταφέντα, και αναστάντα την τρίτη ημέρα κατά τα Σεραφάς, και ανερθόντα εις τους ουρανούς, και καθεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός, και πάλι ερχόμενον με τα δόξης, κρίνες όντας και νεκρούς, ου της βασιλείας σου και έστε τέλος, και εις το πνεύμα το Άγιον, το Κύριον, το ζωοποιόν, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το συν Πατρί και Υιό, συμπροσκυρούμενον και συνδοξαζόμενον, τον αλήσαν δια των προφητών, εις μία Αγία, Καθολική και Αποστολική Εκκλησία, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεση αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος.
άξιον εστί ως αληθώς, μακαρίζεις του Θεοτόκον, την εημακάριστον και παναμόρικον και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέρα των χερουβίμ και ενδοξωτέρα ασυγκρίτως των Σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεόν λόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομαι. See
Πέρασε